Οι Παρθένες ασκήτριες. Στα μέσα του 6ου αιώνα ασκήτευαν στα περίχωρα της Ρώμης δύο Παρθένες. Προέρχονταν από αρχοντική οικογένεια και έμεναν κοντά στο μοναστήρι του Οσίου Βενεδίκτου. Κάποιος ευσεβής χριστιανός φρόντιζε να τις προμηθεύει ό,τι είχαν ανάγκη. Αυτές όμως, με την έπαρση της αριστοκρατικής τους καταγωγής, καθημερινά ειρωνεύονταν, έβριζαν και πρόσβαλαν τον καλόν εκείνον άνθρωπο. Κάποτε πια δεν άντεξε άλλο τη συμπεριφορά τους, που είχε γίνει πραγματικά αφόρητη, και πήγε να παραπονεθεί στον Όσιο Βενέδικτο. Μετά από αυτό ο Όσιος κάλεσε τις δύο κόρες και τις μάλωσε αυστηρά. «Να διορθωθείτε και να περιορίσετε τη γλώσσα σας, γιατί αλλιώς δεν θα σας μεταλάβω». Μα εκείνες δεν άλλαξαν καθόλου, και δυστυχώς μετά από λίγο καιρό πέθαναν και οι δύο. Τις έθαψαν μέσα στην εκκλησία, όπως συνηθιζόταν τότε. Από τη μέρα της ταφής τους όμως άρχισε να γίνεται κάτι φοβερό. Σε κάθε θεία λειτουργία, τη στιγμή που ο διάκονος καλούσε όσους δεν θα κοινωνούσαν να βγουν από τον ναό, μια ευσεβής γυναίκα που είχε υπηρετήσει σαν παραμάνα τους και έφερνε πάντα προσφορές για τις ψυχές τους, έβλεπε τις δύο Παρθένες να σηκώνονται από τους τάφους τους και να βγαίνουν έξω. Όταν αυτό έγινε αρκετές φορές, τρέχει με κλάματα η γυναίκα στον Όσιο Βενέδικτο. Πέφτει στα πόδια του και του φανερώνει τη τρομακτική οπτασία. Αμέσως ο Όσιος της δίνει μια προσφορά και της λέει: «Πήγαινε την στον ιερέα και παρακάλεσέ τον να λειτουργήσει την ανάπαυση των ψυχών τους. Έτσι θα λυθούν από το επιτίμιο της ακοινωνισίας». Και πραγματικά αυτό έγινε. Ο ιερέας τέλεισε για χάρη του στη θεία λειτουργία με την προσφορά του Όσιου Βενεδίκτου, και από τότε η γυναίκα δεν τις ξαναείδε να βγαίνουν από την εκκλησία. Επιτίμιο ή κανόνας στην Ορθόδοξη Εκκλησία αποκαλείται η πράξη που πρέπει να καταβάλει ο εξομολογούμενος ως θεραπευτική άσκηση κατά της αμαρτωλής επιθυμίας και ως απόδειξη της αληθινής μετανοίας του. Εν αντιθέσει με τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, τα επιτίμια δεν αποτελούν τιμωρία για την ικανοποίηση του Θεού, αλλά θεραπευτικό και παιδαγωγικό μέσο που βοηθά στην πνευματική ανάρρωση του πιστού. Έτσι λοιπόν τα επιτίμια είναι πράξεις οι οποίες προτείνει ο πνευματικός μας ιερέας κατά τη διάρκεια της εξομολόγησης, με σκοπό ο προσαγόμενος στο μυστήριο να αισθανθεί το μέγεθος της παρεκτροπής του και να κινηθεί πλέον προς το αγαθό, ώστε να αποδώσει αληθείς καρπούς μετανοίας και συνάμα να αποτραπεί μελλοντική επανάληψη διαφόρων αμαρτιών. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία συνηθισμένα επιτίμια είναι η εντατικότερη προσευχή, η μελέτη ψυχοφιλών βιβλίων, η νηστεία και η αγαθοεργία, ενώ για σημαντικά παραπτώματα η αποχή για ορισμένο χρόνο από τη Θεία Ευχαριστία. Θα πρέπει να τονιστεί ότι τα επιτίμια δεν αποτελούν μέρος του μυστηρίου της μετανοίας. Γι' αυτό και πολλές φορές δεν ζητούνται από τον ιερέα προς τον εξομολογούμενο πιστό.